και την Οργανωτική Επιτροπή. Πραγματικά, μόνο χαρά μπορούμε να αισθανόμαστε που βλέπουμε τόσο κόσμο μαζεμένα. Νομίζω αν κάναμε μια ομιλία για επαγγελματικά μαθηματικά δεν θα μαζεύουμε τόσο κόσμο. Θα περάσω ευθύς αμέσως στην ομιλία, αλλά να μας δείξει πρώτα να ανοίξει ο κύριος Μεσσίας το αρχείο. Αυτό ναι. Ωραία. Λοιπόν, βεβαίως, εδώ έχουμε τον Θανάση και Φιλία, που είναι πιο εξπέρα από μένα στο θέμα του Γκέτελ. Δεν θα μπω στα χωράφια σας, απλώς θα προσπαθήσω να δείξω πώς καταλαβαίνω εγώ το θεώρημα του Γκέτελ. Λοιπόν, είμαστε στα τέλη του 19ου αιώνα, ο Φρέγκε εισάγει τους υπαρξιακούς ποσοδείκτες, τον καθολικό ποσοδείκτη και την έννοια του ανήκει, σαν μη οριζόμενες έννοιες, πάνω στις οποίες πρέπει να είναι στημένη κάθε μαθηματική θεωρία. Έτσι αρχίζει το πρόγραμμα να δουν τα μαθηματικά μέσω της θεωρίας συνόλου. Η αντίληψη είναι ότι τα μαθηματικά προϋπάρχουν στη φύση και τα ανακαλύπτουμε. Λίγο μίλησα κάτω. Ναι, μα θα πρέπει ίσως να το μικρύνουμε λίγο. Ναι. Πού είναι ο κομπιούτερ? Όχι από εκεί.